σημαντικό να βρίσκεσαι σε αυτόν τον τόπο, στην Κίσαμο, με αυτές τις ομορφιές και να ονειρεύεσαι για το μέλλον της. Να ονειρεύεσαι για μια άλλου είδους ανάπτυξη, μια ανάπτυξη που να στηρίζεται στα συγκριτικά πλεονεκτήματα αυτής της περιοχής. Πιστεύω ότι το εγχείρημα που προσπαθούμε σήμερα είναι να μεταφέρουμε τις αποφάσεις στους πολίτες. Η ανεξάρτητη δημοτική συνεργασία για πρώτη φορά στην ιστορία της τοπικής αυτοδιοίκησης θα κάνει προκριματικές εκλογές 1η Αυγούστου για να αναδείξει ο κόσμος ποιο θέλει για υποψήφιο δήμαρχο. Είναι μια τομή για να περάσουμε από την κρατική και κομματική αυτοδιοίκηση, να περάσουμε στην αυτοδιοίκηση των πολιτών.